Πιάστη λοιπόν, πιάστη, έλα, πιάστη, κάνε Από γρήγορα. εδώ ελάτε. Δεν μπορώ άλλο, οι σόλες μου είναι καινούργιες και γλιστράνε. Χριστέ μου, θα πέσει κάτω. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Είναι τρομερό, το καημένο το παιδί. Είναι τρομερό, τρέξε, ίσως καταφέρουμε να τη σώσουμε. Τρέξε. Κοίταξε, Κλάνκ, είναι ζωντανή. Πίπι, δώσε μας πίσω τη σκάλα. Μην θυμώνετε, είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Γιατί οι αστυνόμοι δεν παίζουν παιχνίδια, θα σου δείξω μόλις έρθουμε. Περίμενε και θα σου δείξω. Τι περιμένετε, κατεβείτε. Άφησα αμέσως τη σκάλα, είπα. Θα πεις παρακαλώ πρώτα. Θα αφήσω τη σκάλα μόνο αν πεις παρακαλώ. Αλλιώς θα μείνετε εκεί για πάντα. Σε παρακαλώ, καλή μου Πίπι. Βάλε αμέσως τη σκάλα πίσω. Σε παρακαλώ. Πολύ καλά. Κι ο άλλος πρέπει να πει. Εντάξει, κι εγώ σε παρακαλώ, Πίπι. Εντάξει, κατεβείτε. Ως εδώ, λοιπόν. Μα πώς, μόλι αρχίσαμε. Σε τσακώσαμε. Εγώ σε τσάκωσα. Μα τι κάνεις εκεί. Σταμάτα. Τόμι, Ανίκα, ελάτε. Έλα. Τι γίνεται. Τι κάνουμε τώρα, γιατί δεν φέρνει το αυτοκίνητο. Κάνε κάτι.